εκδήλωση, επειδή έχουμε πολλούς μαθητές και μαθήτρες μαζί μας. Συνήθως είναι ενήλικο, το κοινό. Αυτό λοιπόν κάνει πολύ ιδιαίτερη την εκδήλωσή μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Έχουμε τη χαρά σήμερα να έχουμε εδώ και την κυρία Κούνεβα. Και είναι και αυτό μεγάλο. Λοιπόν, θα καλέσω την κυρία Κούβελα, την παιδί Κούβελα, που είναι η Γενική Γραμματεία της Ισότητας των Φύλων, να έρθει να σας πει δύο λόγια. Εντάξει, γνωρίζετε όλοι ότι είμαστε εδώ λόγω του Πανελλήνιου Μαθητικού Διαγωνισμού Δημιουργίας Αφίσας και ότι τα έργα αυτά είναι από 200 διαφορετικά σχολεία από όλη την Ελλάδα που πήραν συμμετοχή. Και εμείς ευχαριστούμε εσάς που είστε σήμερα εδώ, πραγματικά για το ενδιαφέρον και τη δουλειά που κάνατε, για να έχουμε αυτό το πολύ ωραίο αποτέλεσμα εδώ σήμερα. Παρόλο που ήταν μια πρωτοβουλία της Γενικής Γραμματείας Ισότητας αυτή η εκδήλωση και ο διαγωνισμός, το αποτέλεσμα οφείλεται στη δική σας τη συμμετοχή, με το καλλιτεχνικό σας έργο, το οποίο στολίζει πάρα πολύ όμορφα σήμερα αυτή την αίθουσα. Έτσι έχουμε μείνει και εμείς οι ίδιοι που ανοίγαμε τους φακέλους όταν φέρνατε, ας πούμε, όταν μας στέλνατε τα έργα σας και έχουμε εντυπωσιαστεί σήμερα και από εγώ προσωπικά, δηλαδή που δεν το είχα δει όλα, αλλά σήμερα έχω εντυπωσιαστεί, όπως και όλοι όσοι έχουν έρθει σήμερα, από το αποτέλεσμα και νομίζω ότι και εσείς πρέπει να είστε ικανοποιημένοι, τουλάχιστον έτσι όπως τα έχουμε βάλει τα έργα σας. Τώρα, τα έργα, τα πρωτότυπα, τα δικά σας, συμβολίζουν την ισότητα των φύλων και δείχνουν και την διαχρονική πάλι, ας πούμε, για να μπορέσουμε να αντιστρέψουμε, να εξαλείψουμε μάλλον τις έμφυλες διακρίσεις, τα έμφυλα στερεότυπα αντιλήψεων μέσα από την καλλιτεχνική δημιουργία. Άρα λοιπόν οι πρωταγωνιστές και οι πρωταγωνίστρες της σημερινής εκδήλωσης είστε εσείς που πήρατε μέρος με τα έργα σας. Δεν θέλω να πω πολλά να σας κουράσω. Θέλω να έχετε μια συνέχεια και στα σχολεία θέμα, με διάφορες άλλες εκδηλώσεις για τα θέματα της ισότητας. Καλημέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι μαζί σας. Άφησα στο τέλος να δω τα έργα, γιατί θέλω πιο αναλυτικά να τα κοιτάξω. Είναι εντυπωσιακό όμως που συμμετείχαν τόσο πολλά παιδιά, είναι πολύ καλό και αυτά που καταφέραμε και βλέπω μακριά ότι χρησιμοποιήσαν πολύ όμορφα χρώματα, πολύ χαρούμενα χρώματα στα έργα τους. Πιστεύω να είναι έτσι και η ζωή τους, καταφέρνουν να είναι χαρούμενοι άνθρωποι και στη ζωή τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Φωτεινή Κούβελα και όλη την ομάδα που δούλεψαν να γίνει πράξη αυτή η ιδέα και αυτή τη βράβευση και όλους καθηγητές και όλα τα παιδιά που κάθισαν, σκέφτηκαν και ζωγράφισαν τα έργα αυτά. Πιστεύω, καταλαβαίνετε ότι ξεκινάει ένας τεράστιος αγώνας μπροστά μας, μπορεί να περάσει και 25 και 50 χρόνια για ώστε να καταφέρουμε να έχουμε μια ισότητα των φύλων στην κοινωνία μας. Αλλά αυτό είναι και μια αρχή σε εσάς που τώρα μεγαλώνετε και βλέπετε πόσο ανάγκη έχει η κοινωνία μας από ισότητα και όταν γίνετε γονείς θα έχετε ένα άλλο κίνητρο, μια άλλη δικαιολογία, εξήγηση στα παιδιά σας για ποιο λόγο χρειάζεται η κοινωνία μας να έχει ισότητα και ότι πραγματικά είμαστε ισότιμοι μέλη της κοινωνίας. Δεν έχει διαφορά μεταξύ γυναίκα και άντρα στο νου. Είναι ίδιος ο νους. Μόνο η αντίληψη είναι διαφορετική της ζωής. Και όπως η δύναμη της φύσης μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ισότιμη δυνατότητα σαν νους, έτσι πρέπει να τα έχουμε και στην πράξη. Αυτή είναι η ισότητα. Να έχεις τη σωστή αντίληψη για τον άλλον ποιος είναι. Και να σέβεσαι τη ζωή του και να του βοηθάς. Ότι τα έκανες τον αυτό σου, θα κάνεις και τον άλλον δίπλα σου. Είτε είναι παιδί, είτε είναι άντρας, είτε γυναίκα, είτε ηλικιωμένος. Όλοι έχουμε ανάγκη από την ίδια συμπεριφορά και αγάπη στη ζωή. Αυτό. Να τα προχωρήσω προς τη βράβευση. Ξέρετε ότι τα βραβευμένα έργα, τα παιδιά θα έρθουν στις Βρυξέλλες. Έτσι ήρθε τώρα η κατάσταση που τα
το αναβάλουμε κάποιες μέρες, ίσως θα δούμε πώς θα είναι. Γιατί στις Βρυξέλλες υπάρχει βαθμή απαγόρευσης, τώρα είναι το υψηλότερο βαθμό απαγόρευσης. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα στις Βρυξέλλες, ούτε στο κοινοβούλιο μπορούν να μπουν άτομα και να καλέσουμε ομάδες και να δουλέψουμε να κάνουμε συνέδρια και επίσκεψη. Γιατί είναι και ευχάριστο για τα παιδιά να βλέπουν στρατό παντού. Παρόλο που πρέπει να από τη μια πλευρά και να το δείτε για να δουλέψετε πάνω στην κοινωνία αυτή, να μην συμβαίνουν αυτά πια. Γιατί δεν είναι καθόλου ευχάριστο να βλέπεις άνθρωποι δίπλα σου πώς πέφτουν νεκροί, να βλέπεις αίμα και να βλέπεις στρατό γύρω σου παντού. Νομίζω είμαστε σε μια εποχή που η κοινωνία έχει εξελιχθεί τόσο πολύ που μπορούμε μόνο με την αγάπη να καταφέρουμε την ελευθερία και την ειρήνη στη ζωή μας. Δεν χρειάζεται ούτε να συμμετέχει αστυνομία, ούτε ρύθμιση, ούτε όπλα. Εμείς έχουμε τη δύναμη, ο λόγος μας και η θέληση μας. Αυτά. Στην 5η θέση είναι το 5ο Γενικό Λύκειο Νίκαιας.